ηχεί ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Είναι κάτι το οποίο δεν έσβησε, δηλαδή για μένα έχει την ίδια σημασία και την ίδια δύναμη. Και αυτό είναι που μου δίνει θάρρος, ότι έκανα κάτι το οποίο βγήκε από την καρδιά μου. Και ένα άλλο σημαντικό επίσης είναι ότι υπάρχει σεβασμός στον χρόνο. Δηλαδή τα γεγονότα δεν εξελίσσονται με μια ταχύτητα η οποία να αγχώνει τον αναγνώστη ή να σου δημιουργούν έτσι ένα αίσθημα δυσφορίας. Συμβαίνουν όλα την ώρα που πρέπει, για τον λόγο που πρέπει και στο σημείο που πρέπει να συμβούν. Ναι, σεβασμός υπάρχει. Αυτό είναι μια αρχή στη ζωή μου. Όχι μόνο σεβασμός στον χρόνο, αλλά και σεβασμός στα πρόσωπα και στους ανθρώπους γενικότερα. Και στον χρόνο. Γι' αυτό και όλα γίνονται με μια διακριτικότητα. Ακόμα και τα πολύ έτσι, βία και σημαντικά γεγονότα έχουν μια διακριτικότητα. Δεν αισθάνεται κάποιος πολύ άσχημα με τις αντιδράσεις των άλλων. Ακόμα και με τις πολύ έτσι, ανεπιθύμητες αντιδράσεις. Είναι κάτι που πιστεύω δεν υπάρχει στη ζωή, βασικά αυτό. Και συνήθως πληγώνουμε έτσι άτσαλα τους ανθρώπους. Ακόμα και ο μηνάς, όταν φτάνει σε ακραία σημεία έτσι, άσχημη συμπεριφορά απέναντι στην αρετή, υπάρχει ένας τρόπος που αποφεύγω να δώσω τις αντιδράσεις της αρετής, οι οποίες έτσι ίσως θα δημιουργούσαν μια πολύ άσχημη κατάσταση. Ακόμα και αυτό δηλαδή γίνεται κάπως διακριτικά ή γρήγορα. Με σεβασμό. Ναι, με σεβασμό. Αν μπορεί να μπει κανείς σεβασμό σε αυτές τις περιπτώσεις. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε σε λίγο για να συνεχίσουμε την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτησή μας. Πάμε λοιπόν για λίγες διαφημίσεις και σε λίγο ξανά εδώ στο δρόμο της αρετής, παρέα με την Ειρήνη Μπόμπολη και το πρώτο της βιβλίο. Επιστρέφουμε λοιπόν εδώ στο δρόμο της αρετής, σε αυτή την πολύ όμορφη και γραφική αυλή του Sixteen, με την συγγραφέα την Ειρήνη Μπόμπολη στην παρέα μας και φυσικά βιβλίο της «Το πεπρωμένο μύριζε ορχιδέα» ή «Πράγματα μικρά». Πράγματα μικρά. Αυτά τα μικρά πράγματα δεν είναι που καθορίζουν συνήθως τη ζωή μας? Οι λεπτομέρειες τις οποίες πολλές φορές δίνουμε σημασία ή τις προσπερνάμε κάποιες άλλες. Ακριβώς. Ήταν ο αρχικός τίτλος αυτός. Μπορώ να πω ότι αυτόν τον τίτλο το σκέφτηκα πριν ακόμα ξεκινήσω καλά-καλά να το γράφω. Και όπως ακριβώς είπες, αυτό ήθελα να τονίσω. Δηλαδή ότι η ζωή μας έχει σημασία ακριβώς για αυτές τις ασήμαντες σε εισαγωγικά στιγμές, που όμως καθορίζουν την ευτυχία μας σε πολύ μεγάλο βαθμό. Για να φανούν λοιπόν αυτές, έτσι για να πούμε εδώ και λιγάκι μια τεχνική, χρησιμοποίησα πολύ περιγραφή, αρκετή περιγραφή, γιατί ήθελα να φωτίσω κάθε στιγμή κίνησης της ιστορίας. Γι' αυτό και όπως θα διαβάσει κανείς στο πιστόφυλλο, η γραφή ονομάζεται κινηματογραφική σε αρκετά μεγάλο βαθμό, γιατί έχει να κάνει με αργή κίνηση και είναι και αυτό και μία αντίσταση στην εποχή μας, που είναι μια εποχή ταχύτητας. Ακριβώς. Σε κάποια σημεία του βιβλίου, νομίζω, πως το μεγαλύτερο μέρος, θυμίζει μια άλλη εποχή. Προσπάθησα δηλαδή να δώσω αυτό το ρομαντισμό και αυτή την ατμόσφαιρα μιας άλλης εποχής, όπου οι ήρωες κινούνται πιο ήπια, πιο απλά, περισσότερο ρομαντικά, με αργές κινήσεις, και αυτό υπάρχει και μέσα στον τρόπο γραφής μου. Ας πούμε, περιγράφω μια κίνηση της αρετής, καθώς ψάχνει να βρει το σπίτι, που καθώς ανεβαίνει τα σκαλάκια, γυρίζει κάποια στιγμή το κεφάλι της και βλέπει την πόλη. Για μένα ήταν καθοριστικό αυτό, γιατί όπως γράφω και εκεί, είχε κερδίσει ήδη αυτή την πρώτη αίσθηση της ελευθερίας. Βέβαια, πολλοί αναγνώστες θα το προσπεράσουν, όπως προσπερνάμε πολλά πράγματα και όπως προσπερνάμε πολλά πράγματα στα βιβλία, αλλά επιμένω σε τέτοιου είδους περιγραφές, σε απλές κινήσεις. Και ενδεχομένως να παίζει ρόλο το γεγονός ότι η ιστορία αυτή διαδραματίζεται σε μια επαρχιακή πόλη, όπου εκεί, καλός ή κακός, οι ζωές των ανθρώπων κινούνται σε διαφορετικούς ρυθμούς. Ναι, αν και η πόλη συγκεκριμένη είναι μια μεγαλούπολη. Η οποία πόλη είναι η Πάτρα. Η οποία πόλη είναι η Πάτρα. Δεν αναφέρεται πουθενά όμως. Και το διάβαζα λοιπόν και προσπαθούσα έτσι να καταλάβω σε ποια περιοχή της Ελλάδας μπορεί να διαδραματίζεται αυτή η ιστορία. Οι αναφορές όμως που γίνονται μέσα στο κείμενο σε σημεία
αν θέλεις, της πόλης. Σου δίνουν έτσι το στίγμα του πού ακριβώς βρίσκεσαι. Και εγώ να σου πω την αλήθεια, το συνδύασα και με το γεγονός ότι επειδή ζεις εκεί, λέω ενδεχομένως να έχει να κάνει με την Πάτρα η επιλογή της αρετής. Ναι. Γιατί δεν το αναφέρεις όμως? Δεν το αναφέρω για δύο λόγους. Πρώτα, για να δημιουργήσω μια ατμόσφαιρα, έτσι, μια περιέργεια, ένα μυστήριο για το ποια είναι αυτή η πόλη. Γιατί θα μπορούσε να είναι και η πόλη του καθενός μας. Ακριβώς. Και το δεύτερο είναι αυτό, ότι θα μπορούσε να είναι η πόλη του καθενός μας ή όποια θα ήθελε κάποιος να βάλει πίσω από αυτή την πόλη. Παράδειγμα, το διάβασε κάποιος γνωστός μου στη Θεσσαλονίκη και μου λέει: όταν το διάβαζα, εγώ τουλάχιστον, επειδή μένω και στην Άνω Πόλη, φανταζόμουν ότι διαδραματίζεται σε αυτή εδώ την πόλη ή σε κάποιους δρόμους της πόλης του. Και αυτό νομίζω είναι το καλό. Δηλαδή, όταν οριοθετείς έτσι, πώς να το πω, παγιωμένα, ότι είναι η Πάτρα ή ότι είναι το Μεσολόγγι, κάτι αποκλείεις. Κάτι που δεν το έχει μια άλλη πόλη. Γι' αυτό το άφησα κάπως ελεύθερο, αλλά κυρίως γιατί ήθελα να δώσω και αυτό το μυστήριο. Όχι γιατί ήξερες πολύ καλά την πόλη και ήξερες πού ακριβώς τοποθετούσες τους ήρωές σου. Την Πάτρα εννοείς? Ναι. Την Πάτρα την ήξερα αρκετά καλά. Βέβαια τα σημεία που επιλέγω, ας πούμε εκεί που είναι το σπίτι των δύο ηρώων, δεν έμενα ποτέ εκεί. Δεν το ξέρω πολύ καλά, αλλά είναι ένα σημείο το οποίο αγαπώ. Γιατί από εκεί πραγματικά